μαλακίες, γιατί έχει λιακούβακι. Κράτα σταθερό γκάζι. Πάτα το, μην το φοβάσαι. Κράτα το και πες. Άντε πάλι. Κράτα το. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Μην πατάς γλωφία. Ωραία, μετά τα μισά. Θες μέσα και πάτα τώρα. Μέσα, τρίψε. Κράτα Δευτέρα. Μπράβο, αγόρι. Ωραίο. Δευτέρα. Σε έχει αφήσει παραπάνω να ξέρεις, Έχεις κάνει παραπάνω στροφές από μένα. Έτσι νόμιζα και για σένα το ίδιο. Δεν το καταλαβαίνω. Το άργησες τώρα. Μιλάγαμε γι' αυτό. Δευτέρα. Και τα κοινά. Άστι, μην πάρεις τρέχει, άστι. Δεν πάρω τα φρένα. Κράτα το, σταθερό γκάζι. Να δεις τι ωραία θα πάρεις ταχύτητα. Μπράβο, έλα, μην το φοβάσαι ρε. Άστο να πάρει λίγο χιλιόμετρα. Κράτα, μετά τα μισά. Μαλάκα, καβλώνεις, άσχημα. Ναι, ρε. Φρένα. Μπράβο. Έλα, πάμε για την καλύτερη. Μπράβο ρε. Πάλι Κρήτη. Κράτα σταθερό γκάζι, μην τα αφήνεις. Μπράβο. Εδώ κατέβασε, εδώ. Εδώ θα γλιστήσουμε. Πάμε. Καμίτι, θα γλιστράς εδώ. Μ' αρέσει, ρε, γουστάρω. Μαλακα, δεν είναι καλό σημείο γιατί έχει τράφο. Πάτα. Θα σε βάλει μέσα τώρα. Είδες ζώνη, σημαία. Μαλακα, πως σε κρατάει έτσι αυτή η ζώνη. Καμάει. Άλλη μία, ένα σου δείξει πάμε. Πάμε μία σωστή. Δευτέρα. Πες, μούρι, χέρι, νότι. Μπράβο, Τρίτη. Κράτα σταθερό γκάζι. Έλα, μη φοβάσαι, κράτα το. Ωραία, στοπ, κόψε. Εδώ θα πάμε γλίστα πάλι. Ίσια, εκεί. Πήγα φυλάκτα. Δεν πειράζει, ωραίο ήταν. Εντυπωσιακό. Ναι. Κράτα γκάζι. Κράτα το ρε. Δεν μπορεί να το συμπεράσω. Μη φοβάσαι ρε, πιάνει. Να το, είναι που πάει με γκάζι. Χωρίς γκάζι, γλιστράει. Ναι, τι γλιστράει. Μόλις πατάς με τουζάρι κάτω. Πες. Πάμε μέσα. Ωραίο, μπράβο. Βάλτε εκεί στο